φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σήμερα σε αυτή την όμορφη εκδήλωση. Θα μου επιτρέψετε πρωτού αναφερθώ στα αποκαλυπτήρια να ευχηθώ σε όλες και σε όλους εν ώψη της αυριανής μεγάλης διπλής θρησκευτικής και εθνικής γιορτής χρόνια πολλά και ευλογημένα σε όλους τους ειδημότες μας, σε όλους τους κατοίκους της Κίδρας, σε όλη την Ελλάδα, με υγεία, ελευθερία πάντοτε. Εύχομαι αυτή η γενναιότητα, το μεγαλείο της ψυχής, η τόλμη και το θάρρος των προγόνων μας που κήρυξαν την Επανάσταση του 1921, έχοντας στην καρδιά και στην ψυχή τους υψηλά ιδανικά και ιδεώδη, όπως αυτά της δημοκρατίας, της ισότητας, της εθνικής ακεραιότητας και κυριαρχίας, να αποτελούν πάντα για όλους εμάς οδηγό, καθοδήγηση, έτσι ώστε όλοι μας να προσπαθούμε για μια καλύτερη Ελλάδα. Ερχόμαστε λοιπόν στο σήμερα, που με μεγάλη χαρά και αποτελεί σίγουρα μεγάλη τιμή και για μένα προσωπικά, τα αποκαλυπτήρια αυτού του μνημείου συμβόλου του ποντιακού ελληνισμού. Η λύρα, αγαπημένο μουσικό ποντιακό όργανο που συνοδεύει όλες τις πόντιες και όλους τους πόντιους σε κάθε στιγμή της ζωής τους. Είτε είναι χαρούμενη στιγμή, είτε είναι στιγμή παρηγοριάς και λύπης. Μας συνοδεύει στους γάμους, στα μουχαπέτια, στα παρακάτια, στις λύπες μας. Έτσι λοιπόν εξωτερικεύει τα συναισθήματα κάθε πόντιου και από σήμερα βρίσκεται και κοσμεί αυτή την είσοδο του Ρησού, σε αυτή την πλευρά, σε αυτή την τοποθεσία, την τούμπα Ρησού, που ως Δημοτική Αρχή αναδείξαμε, αξιοποιήσαμε, βελτιώσαμε, πραγματοποιώντας έργα και παρεμβάσεις που από τη δεκαετία του 80 ήταν άλυθα. Όπως ήταν οι δρόμοι που ασφαλτοστρώσαμε, κρασπεδώσαμε και πράξαμε όλα τα αναγκαία έργα δικτύων ομβρίων. Έτσι λοιπόν θέλω να συγχαρώ και να ευχαριστήσω ολόθερμα το Ποντιακό Σύλλογο Ρησού, την Πρόεδρο και όλα τα μέλη, που είναι οι στυλοβάτες της παράδοσης του πολιτισμού μας, είναι οι στυλοβάτες των εθήμων μας, είναι αυτοί που μεταλαμπαδεύουν στις νέες γενιές τα ήθη και τα έθιμα, ό,τι έφεραν οι πρόγονοί μας από την πατρίδα. Θερμά συγχαρητήρια στον Πρόεδρο και σε όλους τους κατοίκους του Ρησού. Σε λίγες ημέρες, φίλοι μου, θα γιορτάσουμε τα 100 χρόνια από τη γενοκτονία των Ποντίων. Η πιο φοβερή, η πιο σκοτεινή, η πιο μελανή σελίδα της νεότερης ελληνικής και παγκόσμιας ιστορίας. 353.000 ψυχές άταφες, αδικαιολόγητα, οι Έλληνες του Πόντου εκδιώχθηκαν, ξεριζώθηκαν, αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν πατρίδα, σπίτια, εστίες, τους τάφους των προγόνων τους, βασανίστηκαν, εκδιώχθηκαν, πήραν το δρόμο της εξορίας και όσοι άντεξαν στην πείνα, στα βασανιστήρια και στις κακουχίες ήρθανε στη Μητρόπολη Ελλάδα, στη μάνα Ελλάδα, που αγκάλιασε τα παιδιά της. Ενσωματώθηκαν στον κορμό της και συνέβαλαν τα μέγιστα στην ανάταση τόσο την εθνική όσο και την αναπτυξιακή της πατρίδας μας. Έτσι λοιπόν καθιερώθηκε έστω και με καθυστέρηση από το Εθνικό Κοινοβούλιο στις 24 Φεβρουαρίου του 1994 η 19η Μαΐου ως ημέρα μνήμης της γενοκτονίας των Ποντίων. Και σε αυτό βεβαίως συνέβαλαν τα μέγιστα πολλοί βουλευτές, όπως και ο βουλευτής ο δικός μας ο συντοπίτης, ο Δημήτρης ο Καϊτανίδης, με οριστικό στόχο όχι απλά την εθνική αναγνώριση, αλλά τη διεθνή αναγνώριση της γενοκτονίας των Ποντίων. Και όλα αυτά όχι με συναισθήματα μίσους, όχι με εχθρικά συναισθήματα, αλλά μονάχα ως φωτεινό παράδειγμα ενός πολύπαθου, κατατρεχμένου και υπερήφανου λαού, του ελληνικού λαού, που πάλεψε για υψηλά ιδανικά, για ελευθερία, για ανεξαρτησία, για ισότητα. Και όλα αυτά για να θυμίσουμε στους νεότερους και σε όλους τους λαούς του κόσμου ότι δεν πρέπει να ανέχονται παρόμοια φαινόμενα όπως αυτά που υπέστησαν οι Έλληνες του Πόντου. Έχοντας λοιπόν αυτό στο μυαλό μας, πράττουμε και σήμερα το ιστορικό καθήκον μας, το ιστορικό χρέος απέναντι στους προγόνους μας, απέναντι στις νέες γενιάς. Ευχαριστώ ολόθερμα
όλες και όλους εσάς που είστε σήμερα εδώ, στηρίζετε αυτή την εκδήλωση με την παρουσία σας, δίνοντας το σήμα ότι αναγνωρίζουμε τις θυσίες των προγόνων, σεβόμαστε την παράδοση, τον πολιτισμό μας. Ευχαριστώ ιδιαίτερα το Σύλλογο και πάλι, το Ποντιακό του Ρυζού, τους εμπνευστές, τους πρωταγωνιστές, τους χορηγούς αυτής της κατασκευής του μνημείου, τον Λάζαρο το Φαντίδη, με τον οποίο είχα πολλές συνομιλίες για την κατασκευή, και όλους βεβαίως αυτούς που αναγράφονται σε αυτό το μνημείο για τις ευγενικές χορηγίες. Να είσαστε φίλοι μου όλοι καλά, να έχετε όλοι και εσείς και οι οικογένειες υγεία και ευλογία και πάντα να κάνουμε τέτοια όλοι μαζί. Εμείς, η Δημοτική Αρχή Σκίδρας, είμαστε και θα είμαστε πλάι σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.